Αγαπητοί τηλεθεατές, καλημέρα σας. Σάββατο σήμερα, κοντά σας με την εκπομπή Check-up. Δυστυχώς ο κύριος Αλεξάκης δεν είναι μαζί μας. Μία ίωση του αναπνευστικού από αυτές που κυκλοφορούν αυτή την εποχή. Τον έριξε στο κρεβάτι, τώρα αναρρώνει, αλλά θα είναι το άλλο Σάββατο κοντά σας. Το θέμα για το οποίο θα συζητήσουμε σήμερα είναι τα κονδυλώματα, ένα θέμα που αφορά πολύ μεγάλο μέρος του πληθυσμού. Κοντά μας είναι ο κύριος Χριστόφορος Τζερμιάς, δερματολόγος αφροδισιολόγος. Καλημέρα σας, κύριε Τζερμιά, τι κάνετε? Πολύ καλά, εσείς? Πολύ. Τελικά αυτό το θέμα αφορά την πλειοψηφία, θα λέγαμε, του γενικού πληθυσμού, ανδρών και γυναικών. Η πλειοψηφία έχετε σε επαφή με τον ιό. Είναι που δεν έχουν έρθει σε επαφή με τον ιό ποτέ. Η πλειοψηφία έχετε σε επαφή. Ορισμένοι βέβαια κολλάνε τον ιό και αναπτύσσουν αυτή την λίμωξη, την ιογενή, που είναι τα οξυδενή κονδυλώματα, τα οποία καλό είναι να ξέρουμε ότι οφείλονται στον ιό HPV, στον οποίο ιό υπάρχουν πάρα πολλά στελέχη. Άλλα στελέχη δημιουργούν τις κοινές μυρμικίες, που είναι στα δάκτυλα, στο πρόσωπο, στα παιδιά. Άλλα στελέχη δημιουργούν τα οξυδενή κονδυλώματα και άλλα στελέχη είναι αυτά τα οποία είναι ογκογόνα και τα οποία δημιουργούν δυσπλασία στον τράχυλο κλπ. Αλλά όλα αυτά μπορεί να συνυπάρχουν. Δηλαδή, στα οξυδενή κονδυλώματα μπορεί να συνυπάρχουν και στελέχη του ιού HPV χαμηλού κινδύνου και στελέχη του ιού υψηλού κινδύνου. Οπότε χρειάζεται προσοχή. Χρειάζεται δηλαδή θεραπεία. Δεν πρέπει να τα παραμελούμε. Πάντως αυτό που λέγαμε στην αρχή είναι ότι το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού ανδρών και γυναικών θα έρθει σε επαφή με τον ιό, θα κολλήσει κατά κάποιο τρόπο τον ιό, αλλά σε κάποιες περιπτώσεις δεν θα τον φέρει για όλη του τη ζωή, έτσι δεν είναι? Είναι μύθος αυτό. Είναι μύθος. Είναι μύθος το ότι ο ιός παραμένει εφόρου ζωής. Δεν υπάρχει. Αυτό λέω, ναι, ότι δεν τον φέρει εφόρου ζωής. Ναι, είναι μύθος. Υπάρχει μια διάχυτη αντίληψη. Ναι, βέβαια. Υπάρχει όλα είναι μια ισορροπία μεταξύ του υλικού φορτίου που υπάρχει και της κατάστασης του ανοσοποιητικού συστήματος, του αμυντικού συστήματος του ανθρώπου. Εάν το υλικό φορτίο έχει μεγαλώσει πάρα πολύ, λόγω των επαναλαμβανόμενων επαφών και προσβολών, τότε και αφαιθεί χωρίς θεραπεία, τότε το υλικό φορτίο αυξάνεται και το αμυντικό σύστημα, όσο δυνατό και να είναι, δεν μπορεί να ανταπεξέλθει σε αυτή τη μάχη, οπότε η φλεγμονή και τα κονδυλώματα εκδηλώνονται. Εάν όμως το υλικό φορτίο ελαχιστοποιηθεί, είτε γιατί υπήρχε μια πολύ μικρή επαφή με τον ιό, είτε γιατί έγινε θεραπεία σωστή και λεπτομερής, και άρα το υλικό φορτίο μειώθηκε, τότε ακόμα και ένα μέτριο ανοσοποιητικό σύστημα, ένα μέτριο αμυντικό σύστημα, μπορεί να υπερνικήσει τον ιό και να φύγει από τον οργανισμό. Δεν μένει ο ιός στον οργανισμό. Δεν είναι όπως και ο ιός των μυρμικιών. Είναι το ίδιο, έχουν την ίδια βιωσιμότητα. Το ότι ένα παιδάκι κολλάει σε μικρή ηλικία μυρμικίες στα χεράκια του ή ένας ενήλικας στα χέρια του ή στα πόδια του, δεν σημαίνει ότι μια ζωή θα έχει τον ιό HPV. Βέβαια, αν δεν γίνει σωστή θεραπεία, θα επανεμφανιστεί. Και κυρίως αυτό συμβαίνει. Δηλαδή, δεν γίνεται σωστή θεραπεία. Δηλαδή, δεν γίνεται μεγάλη μείωση του υλικού φορτίου με λεπτομέρεια και με επιμέλεια. Οπότε το υλικό φορτίο κάποια στιγμή υπερισχύει του αμυντικού συστήματος. Επαναλαμβάνω, όσο δυνατό και να είναι αυτό. Βέβαια, υπάρχουν και περιπτώσεις που υπάρχουν άνθρωποι που έρχονται που έχουν μικρή προσβολή από τον ιό, αλλά λόγω της κατάστασης και του ανοσοποιητικού συστήματος και των καταχρήσεων πιθανώς, δηλαδή το κάπνισμα του αλκοόλ, όχι καλός ύπνος, κακή διατροφή, κακός ύπνος, μπορεί δηλαδή και με μικρό υλικό φορτίο, με το ελάχιστο δηλαδή, να εκδηλωθεί η νόσος, γιατί το αμυντικό σύστημα είναι σε πολύ χαμηλό επίπεδο. Ό,τι συμβαίνει δηλαδή με τις ιώσεις. Μάλιστα. Φαντάζομαι ότι οι πιο δύσκολες περιπτώσεις, ας το πούμε έτσι, είναι τα κονδυλώματα τα οποία είναι σε σημεία που δεν φαίνονται, δεν είναι ορατά. Γιατί εκεί πέρα μένουν πολύ καιρό χωρίς θεραπεία, αν δεν διαγνωστούν. Έτσι, ναι, γιατί υπάρχουν περιοχές που δεν μπορεί κάποιος μόνος του να αυτοδιαγνωστεί. Δηλαδή στην περιγεννητική περιοχή ή την οπίστια περιοχή ή χαμηλά κατά τα πόδια, δεν είναι εύκολο κάτι να το δει. Έπειτα η τριχοφυΐα της περιοχής εκείνης εμποδίζει. Απ' την άλλη μεριά, εάν έχει κάποιος τον ιό και επιμένει να ξυρίζει την περιοχή,
μη τυχόν και τον ανακαλύψει, μπορεί ο ίδιος με το ξηραφάκι του να κάνει ο ίδιος τη μετάδοση του ιού από το ένα σημείο στο άλλο. Μάλιστα. Οπότε εγώ συστήνω πάντοτε στους ασθενείς ή και σε οποιονδήποτε έχει μια υποψία ότι πιθανόν να ήρθε σε επαφή με τον ιό, υπάρχει μια υποψία, να αποφεύγει τα εξής πράγματα, να αποφεύγει το ξύσμα στην περιοχή. Είναι άλλο το επιμελές κούρεμα, χωρίς την πρόξενηση αμυχών, και άλλο το ανεξέλεγκτο ξύρισμα, το οποίο γίνεται και σε περιοχές που δεν βλέπει καλά και μπορεί να τραυματίσει και μπορεί να πάρει τη βλάβη από το ένα σημείο και την πάει στο άλλο. Επιπλέον του συστήνω να μην, εάν υπάρχει υποψία του ιού, να μην τρίβονται με σφουγγάρι ή με πετσέτα κατά το στέρνομα ή με μπουρνούζι κατά το στέρνομα κατά τη διάρκεια της περίοδου αυτής. Δηλαδή, μετά τον ντους δεν παίρνουμε την πετσέτα και τον μπουρνούζι και τρίβουμε την περιοχή για να στερνώσουμε. Προτιμώ να γίνεται μία χρήση ενός απλού χαρτιού υγείας, ταμποναριστά και χωρίς τριβή, έτσι ώστε να στεγνώνει η περιοχή. Είναι δηλαδή τρόποι μετάδοσης που από το ένα σημείο μπορεί μόνοι μας να μεταδώσουμε στο άλλο, με τις αμυχές ή με το τρίψιμο, με την τριβή, και έτσι να μπλέξουμε. Άρα είναι αυτά κάποια προληπτικά μέτρα, τα οποία ισχύουν και κανείς όλα πρέπει να τα έχει υπόψη του. Επίσης, θέλω να τονίσω και το εξής. Το προφυλακτικό είναι απαραίτητο, αλλά δεν αρκεί. Που καταλαβαίνετε, διότι το προφυλακτικό καλύπτει μια ορισμένη περιοχή. Ναι. Υπάρχει και η γύρω περιοχή, που συνήθως δηλαδή είναι και συχνή η περιοχή δημιουργίας κονδυλωμάτων, γιατί αυτή η περιοχή δεν προστατεύεται με το προφυλακτικό. Οπότε το μήνυμα είναι ότι το προφυλακτικό είναι μεν απαραίτητο, αλλά δεν αρκεί. Έτσι. Χρειάζονται τα προληπτικά μέτρα προστασίας. Το τεστ PAP είναι απαραίτητο, αλλά επίσης δεν αρκεί, γιατί το τεστ PAP είναι μια εξαίρεση που την κάνουμε εδώ και 50 χρόνια. Αλλά πλέον δεν έχει να κάνει με μεγάλη ακρίβεια και έχει να κάνει με εξέταση μαζικών πληθυσμών. Γιατί είναι και μια φτηνή εξέταση και θα πρέπει να ξέρουν όσοι μας παρακολουθούν ότι όταν ένα τεστ PAP είναι αρνητικό, δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει ο ιός. Γιατί το τεστ PAP θετικοποιείται όταν πλέον έχει γίνει η δυσπλασία. Μάλιστα. Δηλαδή είναι μια διαγνωστική μέθοδος, δεν είναι μια προληπτική μέθοδος, είναι μια διαγνωστική μέθοδος με την οποία σιγουρευόμαστε εάν υπάρχει ή όχι δυσπλασία, αν δηλαδή ο ιός που προϋπήρχε έχει προξενήσει δυσπλασία. Να ξέρετε ότι το 2% των γυναικών που έχουν προσβολή από ογκογόνος τέλεχος του ιού θα αναπτύξουν δυσπλασία. Μόνο το 2%. Και από αυτό το 2% πάλι ένα μικρό ποσοστό θα αναπτύξει καρκίνο του τραχύλου ή καρκίνο... Καλό είναι όμως να γίνεται το εμβόλιο. Το εμβόλιο είναι απαραίτητο. Το εμβόλιο, να πάμε και στο εμβόλιο. Κοιτάξτε, έλεγα για το τεστ PAP ότι το τεστ PAP δεν αρκεί. Εκείνο που χρειάζεται για να ανιχνευτεί ο ιός είναι το HPV test. Μάλιστα. Έτσι, απλώς είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Είναι κάτι πολύ πιο εξειδικευμένο. Μπορεί να γίνει και με τη μέθοδο PCR, που είναι μια εξελιγμένη μέθοδος, και μπορούμε να βρούμε ακριβώς ποιος τέλεχος του ιού έχει προσβάλει το άτομο. Γιατί στις γυναίκες δεν είναι και φανερό, δηλαδή μπορεί να είναι στο εσωτερικό. Το ογκογόνος τέλεχος, ναι, βέβαια. Μόνο με το HPV test όμως μπορεί να διαγνωστεί αν μια γυναίκα έχει τον ιό και όχι από το PAP test. Το PAP test είναι για να διαγνώσουμε αν έχει γίνει ήδη δυσπλασία. Αρνητικό τεστ PAP δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε τον ιό. Για το εμβόλιο που είπατε, πολύ σωστά, το εμβόλιο πράγματι είναι ο κυριότερος τρόπος πρωτογενούς πρόληψης. Πρωτογενούς πρόληψης με την έννοια ότι μπορούμε να εμβολιάσουμε, δεν είναι έτοιμα του ιού το εμβόλιο, έτσι. Είναι μια πρωτεΐνη η οποία την παράγουμε τεχνητά στο εργαστήριο. Έχει όμως αυτή την ικανότητα όταν μπει στον οργανισμό να προξενήσει τα αντισώματα και έτσι να είναι προστατευμένο το άτομο από τους 4-5 κυριότερους τύπους κονδυλωμάτων. Το τετραδύναμο, ας πούμε, προστατεύει απέναντι σε 4 τύπους. Το διδύναμο απέναντι σε 2 τύπους και σε μερικούς άλλους. Όμως
αυτό είναι καλό να γίνεται πριν έχουμε επαφή. Ναι, λένε ότι τα κορίτσια πρέπει να εμβολιάζονται πριν αρχίσουν τη ζωή. Είναι καλύτερα. Στην αρχή της εφηβείας. Ναι, είναι καλύτερα. Όχι ότι δεν δείχνεται μετά. Καλά, ναι. Μπορεί να γίνει και μετά. Αλλά θα πρέπει να θυμόμαστε τα εξής όμως. Ότι το εμβόλιο δεν έχει θεραπευτική δράση. Καλά, ναι. Δηλαδή, αν έχεις προσβληθεί από τον ιό, κάνοντας το εμβόλιο, δεν θα θεραπευτείς. Έτσι. Μπορεί να έχεις προσβληθεί από τον ιό και κάνοντας το εμβόλιο και να έχεις αναπτύξει αντισώματα εναντίον κάποιων στελεχών και κάνοντας το εμβόλιο να αναπτύξεις και αντοχή, να αναπτύξεις αντισώματα και έναντι άλλων τύπων του ιού. Παραπέρα. Δεν αντεδείκνυται λοιπόν το να εμβολιαστεί κανείς και σε ηλικία μετά τα 20-25 που έχουν συμβεί ήδη επαφές, όμως δεν είναι τόσο χρήσιμο. Ναι. Καλό θα ήταν να γίνεται πριν τις επαφές, αλλά πάλι θα πρέπει να θυμόμαστε το εξής, έτσι. Εμβολιάζεται ένα κορίτσι με το εμβόλιο αυτό. Δεν σημαίνει ότι είναι προστατευμένη. Είναι προφυλακτικό. Ναι, χρειάζεται πάλι το τεστ ΠΑΠ, χρειάζεται πάλι το προφυλακτικό, έτσι. Χρειάζεται πάλι, γιατί το εμβόλιο, το εμβόλιο δεν προστατεύει απέναντι σε όλους τους τύπους του ιού. Και επίσης είναι και στο στόμα που λόγω της επαφής, λόγω του σωματικού όρατου μπορεί να... Δυστυχώς έχουμε μια αύξηση στο στοματοφάρυγγα. Γενικότερα έχουμε μια αύξηση του καρκίνου στην περιοχή αυτή και βέβαια βοηθάει και η αλλαγή των σεξουαλικών συνηθιών. Να ξέρουμε όμως ότι αυτό είναι πολύ πιο σπάνιο, έτσι. Δηλαδή το να έχουμε HPV προσβολή στο στοματοφάρυγγα έχει μεν μια αύξηση, αλλά είναι πάρα πολύ σπάνια. Παραμένει πάρα πολύ σπάνια για να μην υπάρχει πανικός. Και ο οδοντίατρος δεν είναι που θα κάνει έτσι αρχικά τη διάγνωση. Και ο τορινολεργολόγος. Και ο στοματολόγος. Γιατί συμπτώματα δεν πρέπει να υπάρχουν ειδικά σε αρχικά στάδια. Μπορεί να υπάρχουν. Μπορεί να εμφανιστεί ένα οξυδρένιο κονδύλωμα στη γλώσσα που ο δερματολόγος μπορεί να το δει, ο στοματολόγος μπορεί να το δει, ο οδοντίατρος μπορεί να το δει. Στο φάρυγγα όμως είναι πιο δύσκολο, φαντάζομαι. Ναι, αλλά μπορεί να το διαγνώσει ο ΡΙΛΑ με τα ειδικά όργανα που διαθέτει. Αλλά να ξέρετε ότι είναι πολύ πιο σπάνιο. Δηλαδή δεν την προτιμάει πολύ την περιοχή ο ιός. Ο ιός προτιμάει περισσότερο τις πιο κλειστές περιοχές, έτσι, όπως είναι τα γεννητικά όργανα και των δύο φύλων, όπως είναι η ουρήθρα στον άνδρα, όπως είναι ο προκτός, όπως είναι το εδίον, έτσι, και μέσα ο τράχυλος κλπ. Αυτές είναι οι προτιμήσεις του. Και η περιγεννητική περιοχή, που είναι μια περιοχή η οποία είναι κλειστή, προφυλαγμένη, με εσώρουχα, προτιμάει αυτές τις περιοχές. Και μετά έχουμε τα άλλα είδη θυλωμάτων, τα οποία είναι αυτά που βγαίνουν στο δέρμα, τα μικρά... Και οι μυρμηγκές. Οι μυρμηγκές οφείλονται στον... πολλές φορές που είναι σαν ελίτσες αυτά τα... αυτά που λέτε ελίτσες, τα θυλωματάκια, υπάρχει μια παρεξήγηση εδώ, εξαιτίας του γλωσσικού αντιδανείου που έχει γίνει κατά Μπαμπινιώτη μεταξύ της ελληνικής και της αγγλικής γλώσσας. Προσέξτε τι παρεξήγηση έχει γίνει εδώ. Τα θυλώματα είναι αυτά που λέμε εμείς κρεατοελιές. Είναι κάποια μαλακά που βγάζουμε στο λαιμό ή στις μασχάλες. Αυτά τα θυλώματα. Καμιά φορά γεμίζει κάποιος όμως. Ναι. Αυτά τα θυλώματα λοιπόν, που είναι μια ελληνική λέξη, βγαίνει από το θηλύ κλπ. Τι γίνεται. Το πήραν οι Άγγλοι ως λέξη, το έκαναν παπίλωμα, το θύλωμα το έκαναν παπίλωμα και ονομάσαν έτσι τον HPV. Τα θυλώματα που εμείς λέμε θυλώματα στην ελληνική γλώσσα, που είναι αυτές οι κρεατοελιές, οι μαλακές που είπαμε. Δεν έχουν σχέση. Δεν έχουν σχέση με τον HPV. Μάλιστα. Και στην αγγλική γλώσσα λέγονται skin tags. Μάλιστα. Άρα λοιπόν πήραν τη δική μας λέξη, τη φόρτωσαν στον HPV, τα θυλώματα τα είπαν αλλιώς και εμείς και ο κόσμος τώρα νομίζει ότι τα θυλώματα είναι εντελώς καλοήθη, έτσι, δεν έχουν καμία σχέση με HPV. Με τον HPV έχουν σχέση οι μυρμικίες. Μάλιστα. Όχι όμως αυτά που λέμε κρεατοελιές ή απλά θυλώματα. Τα απλά θυλώματα δεν έχουν σχέση με τον HPV. Τώρα να πάμε σε αυτό που είπατε για τη σωστή θεραπεία. Δηλαδή, είπατε ότι είναι πολύ σημαντική να γίνει σωστή θεραπεία για να μην έχουμε ξανά και υποτροπές και ξαναεμφάνιση, να εξαφανιστούν κατά κάποιο τρόπο αυτά τα κονδυλώματα. Βέβαια, ο ιός παραμένει στον οργανισμό. Για κάποιο χρονικό διάστημα παραμένει. Αλλά ποια είναι αυτή η σωστή θεραπεία, δηλαδή τι μπορείτε να κάνετε εσείς τώρα για τον ασθενή? Λοιπόν, τι χρειάζεται να γίνει, και αυτό έχει μεγάλη σημασία.
Σωστή διάγνωση αρχικά. Σωστή διάγνωση, αλλά και σωστή λεπτομεριακή ανίχνευση ακόμη και των παραμικρών βλαβών. Δηλαδή θα πρέπει με μεγεθυντικούς φακούς, ισχυρούς και με ισχυρό φως, υπογωνία, να ανιχνεύσουμε ακόμα και την πιο μικρή υποκλινική βλάβη. Για ποιο λόγο? Γιατί εάν δεν την θεραπεύσουμε αυτή τη βλάβη εγκαίρως και θεραπεύσουμε μόνο τις μεγάλες και τις εύκολα διαγνωσμένες, αυτή η μία βλάβη που έμεινε ή οι δύο που έμειναν θα δώσουν νέα γενιά θυγατρικών βλαβών και θα παραμένει, και έτσι λέμε παραμένει ο ιός. Ο ιός παραμένει επί μακρό χρονικό διάστημα και για χρόνια, εάν δεν γίνει σωστή θεραπεία. Εάν όμως με λεπτομέρεια βγάλουμε όλες τις βλάβες στην παρούσα κατάσταση, την παρούσα στιγμή, τότε ελαχιστοποιούμε τις δυνατότητες υποτροπών. Με μία όμως διαφορά. Ακούστε. Εάν έχουμε τις βλάβες αυτές, τις οποίες αφαιρούμε εκείνη τη στιγμή, για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, δηλαδή τις έχουμε εδώ και ένα μήνα, και πάμε στον γιατρό μετά από ένα μήνα. Στον μήνα αυτόν που μεσολάβησε πριν την λεπτομεριακή αφαίρεση από τον γιατρό, έχουν δικαίωμα αυτές οι βλάβες να έχουν δώσει θυγατρικές τους. Άρα τι πρέπει να κάνει ο γιατρός? Πρέπει να επανεξετάσει τον ασθενή σε διάστημα 20-30 ημερών, το οποίο είναι ικανό για να αρχίζουν να εμφανίζονται βλάβες εξαιτίας του πρώτου μήνα χωρίς θεραπεία. Ποιο είναι όμως το μυστικό? Ότι αυτές οι βλάβες πρέπει και αυτές να θεραπεύονται αμέσως και έγκαιρα και με λεπτομέρεια. Διότι αν και αυτές αφαιρθούν, θα δώσουν πάλι τρίτη γενιά θυγατρικών κυτάρων. Άρα το μυστικό είναι η στενή παρακολούθηση και η λεπτομεριακή θεραπεία. Βέβαια, όταν θα πω εγώ σε έναν ασθενή, ελάτε να σας δω πάλι σε 20-30 μέρες, δεν σημαίνει ότι αυτός ο άνθρωπος, αν δει κάποια βλάβη στο δεκαήμερο, πρέπει να την αφήσει και να περιμένει να παρέλθει ο μήνας. Θα πρέπει να έρθει αμέσως, να αφαιρεθεί αμέσως και αυτή η βλάβη, έτσι ώστε να μειωθεί κατά πολύ η πιθανότητα υποτροπών, και έτσι μπορούμε να πούμε ότι μπορούμε να απαλλαγούμε από τον ιό, έχοντας βέβαια υπόψη ότι ο ιός έχει και ένα στάδιο από άσεως 1 έως 8 μήνες. Δηλαδή, κατά τον πρώτο μήνα που δεν έγινε θεραπεία, γιατί ο ασθενής δεν το είδε, ή ήταν σε ταξίδι, ήταν σε διακοπές, σε πάση το αμέλησε. Κατά τον πρώτο μήνα που δεν πήγε για θεραπεία, έχει το δικαίωμα αυτή η βλάβη που μετά αφαιρέθηκε να έχει δώσει, είπαμε, θυγατρικές βλάβες. Μπορεί όμως η θυγατρική βλάβη που θα δώσει να βγει και σε 8 μήνες. Και λέμε λοιπόν, για να πούμε ότι κάποιος είναι σε ένα ασφαλή δρόμο και έχει ελαχιστοποιήσει τις υποτροπές, θα πρέπει να παρακολουθείτε επί 8-9 μήνες και να είναι καθαρός τους τελευταίους 8-9 μήνες, έτσι ώστε να ξέρουμε ότι δεν υπάρχει υποτροπή. Παρακολούθηση λοιπόν. Ναι, θέλει παρακολούθηση και πολύ λεπτομεριακή θεραπεία. Αυτό τώρα που θα αναρωτηθεί κάποιος που μας ακούει είναι το πώς γίνεται η θεραπεία. Ξέρετε ότι οι περισσότεροι άνθρωποι, ειδικά οι άντρες, φοβούνται τον γιατρό. Φοβούνται τον γιατρό. Δεν τον φοβούνται. Υπάρχουν πολλοί τρόποι θεραπείας. Αλλά αυτό που θέλουν να ακούσουν είναι τι θα μου κάνετε, γιατρέ μου. Κοιτάξτε, ωραία, θα έρθω να αναζητήσω λύση στο πρόβλημά μου. Αλλά ασφαλής. Θα πονέσω, θα έχω σημάδια. Σημάδια. Όχι. Τώρα ξέρετε, αυτά είναι τι ρωτάει ο κόσμος. Εάν χρησιμοποιηθούν μέθοδοι παλαιάς κοπής, κρυοπηξία ή διαθερμοπηξία, μπορεί να εμφανιστούν σημάδια. Με τα εξελιγμένα λέιζερ που έχουμε πλέον στη διάθεσή μας, όλα τα τελευταία αυτά χρόνια, μπορεί και γίνεται λεπτομεριακή αφαίρεση χωρίς κανένα σημάδι και χωρίς κανένα πόνο, με την έννοια ότι προηγείται και τοπικό αναισθητικό. Χρησιμοποιούμε μια πολύ ισχυρή τοπική αναισθητική κρέμα, όταν οι βλάβες είναι μικρού μεγέθους ή μεσαίου μεγέθους, και πιο ισχυρά αναισθητικά μέτρα εάν οι βλάβες είναι μεγαλύτερες. Πάντως η θεραπεία γίνεται κατόπιν τοπικής αναισθησίας. Σε ιατρείο. Σε ιατρείο, μόνο σε ιατρείο. Δεν χρειάζεται νοσοκομείο. Όχι. Κλινική. Στο νοσοκομείο, κοιτάξτε, υπάρχει μια, κατά τη γνώμη μου, γίνονται εισαγωγές σε νοσοκομεία δίχως λόγο. Εγώ θα κάνω εισαγωγή σε ένα ασθενή, σε μία ασθενή, μόνο όταν έχουμε μία πολύ εκτεταμένη βλάβη μέσα εσωτερικά στα όργανα, έτσι, που μπορεί να είναι μέσα στην ουρήθρα ή μέσα στον προκτό
έτσι, ή μέσα στο ντράχυλο, αλλά όχι στα εξωτερικά κονδυλώματα. Σε καμία περίπτωση σε εξωτερικά δερματικά κονδυλώματα δεν χρειάζεται θεραπεία μέσα σε νοσοκομείο. Είναι υπερβολή. Οπότε ουσιαστικά με το λέιζερ καίτε τη βλάβη. Με το λέιζερ εξαχνώνουμε τη βλάβη με λεπτομέρεια, προστατεύουμε τους υγιείς ιστούς, εξαχνώνουμε την περιοχή της βλάβης. Λέω το καίω για να το καταλάβει και ο κόσμος. Το εξάχνωση δεν το καταλαβαίνουν όλοι, ξέρετε. Ναι. Εξάχνωση σημαίνει ότι γίνεται ατμός, ας πούμε, και εξαφανίζεται. Έτσι λειτουργεί το λέιζερ, γίνεται μια επιλεκτική. Εμείς είμαστε εξοικειωμένοι με κάποιους όρους, αλλά ξέρετε, ο κόσμος που μας ακούει δεν το χρησιμοποιεί στην καθημερινότητα. Ναι, είναι περισσότερο αυτό, ταιριάζει σε πιο παλιές μεθόδους, αλλά αυτό είναι που κάνουμε εμείς για να το καταλάβουν. Και στη συνέχεια η επούλωση είναι θεαματική μετά το λέιζερ, δηλαδή μέσα σε ελάχιστες μέρες δεν φαίνεται τίποτα και υπάρχει μια πλήρης αποθεραπεία. Σαν να μην έχει κάνει κανείς τίποτα ποτέ. Μέτρα προστατευτικά που πρέπει να πάρει, να προσέχει το πρώτο καιρό. Το πρώτο καιρό θα πρέπει να βάζει μια τοπική αντιβιωτική κρέμα και τίποτε άλλο. Δεν χρειάζεται δηλαδή αντιβίωση από το στόμα, δεν χρειάζονται άλλα προληπτικά μέτρα, δεν χρειάζεται τίποτε άλλο. Πιθανότατα, αν είναι πολλές οι βλάβες και εκτεταμένες, πέραν της αντιβιωτικής κρέμας, της τοπικής, ας πούμε, μιας κρέμας με φουσιδικό οξύ, μπορεί να χρησιμοποιήσουμε και κάποια επουλωτική κρέμα, η οποία να είναι κατάλληλη για περιοχές όπου η επιδερμίδα έχει αποσπαστεί και να έχουμε μια γρηγορότερη επούλωση. Συνήθως εγώ αυτό συστήνω και έχουμε μετά μια πολύ καλή αποθεραπεία. Να ξέρετε, εγώ δεν τους συστήνω ούτε να αποφεύγουν το γυμναστήριο. Μπάνιο, λοιπά, κανονικά από την αρχή. Στο σπίτι λούτρο κανονικό, απλώς αποφυγή, όπως είπαμε, καλά, τριψίματα κλπ. Δεν θα ήθελα να πέσει πολύ νερό με δύναμη επάνω και καυτό νερό με δύναμη επάνω. Επιτρέπω ακόμη και το θαλάσσιο μπάνιο εφόσον γίνεται σε καθαρά νερά. Ναι. Διότι καταλαβαίνετε ότι υπάρχουν αμυχές στο δέρμα μετά την θεραπεία και αν κάποιος αμέσως μετά μπει σε μία πισίνα που δεν είναι καθαρή ή μπει, στην πισίνα απαγορεύεται να μπει. Καλά, ναι, πισίνα. Εκτός άμα είναι ατομικής χρήσης και μόνο από τον ίδιον. Αλλά αν μπει σε νερά τα οποία είναι λερωμένα, είναι βρώμικα, δηλαδή πάει ας πούμε κάπου στην Αττική και έχουμε μέσα διάφορα βακτήρια, τότε καταλαβαίνετε θα γίνει επιμόλυνση. Να πάμε λίγο και στις μυρμηγκές τώρα που είπατε πριν, ναι. Γιατί αφορούν πάρα πολύ κόσμο. Αφορούν πολύ κόσμο, δυστυχώς και σε αυτά υπάρχει παραμέληση. Και είναι και επίμονες. Επίμονες, ιδιαίτερα όταν είναι στο πέλμα. Ναι. Όταν είναι στο πέλμα και παραμεληθούν, τότε δεν είναι εύκολη η θεραπεία και με την βάδηση η μυρμικία εισχωρεί σε βάθος και μετά όλα παίρνουν το φαύλο κύκλο τους. Γι' αυτό και εγώ συστήνω οπωσδήποτε και την χρήση των τοπικών σκευασμάτων που κυκλοφορούν στα φαρμακεία, τα κερατολιτικά. Βέβαια, ο ένας γιατρός μπορεί να δώσει ένα πιο ισχυρό κερατολιτικό για να υπερνικήσει τη μυρμικία σαν πρώτη δράση. Αλλά συστήνω και την εφαρμογή χειροποίητων ή έτοιμων νάρθικων. Είναι δηλαδή δακτύλοι οι οποίοι εφαρμόζονται γύρω από τη μυρμικιά στο πέλμα, έτσι ώστε κατά την βάδηση η πίεση να δημιουργείται στην περιφέρεια, έτσι δεν υπάρχει πόνος. Με τον καιρό λοιπόν και λόγω της πιέσεως γύρω-γύρω η μυρμικία εξωθείται προς τα έξω, τότε είναι πιο εύκολη και η απόξεσή της και πιο εύκολη και η θεραπεία της. Πάλι λέιζερ χρησιμοποιούμε, μπορεί να χρησιμοποιηθούν και άλλες μέθοδοι, όπως η κρυοπηξία κλπ. Αλλά το λέιζερ είναι πάλι το πιο ικανό μέσο, με την έννοια ότι μπορεί να έχουμε πολύ γρήγορη απούλωση, ενώ με την κρυοπηξία μπορεί να δημιουργηθούν φουσκάλες και να δυσκολέψουν πάρα πολύ τη βάδηση. Ενώ με τη χρήση νάρθηκα, αρχικού κερατολιτικού, οθήσεως μετά από ένα μικρό διάστημα της μυρμικίας προς τα έξω και εξάχνωστής της με λέιζερ, έχουμε μια πολύ καλή δραστικότητα και απαλλαγή. Διαφορετική όμως βέβαια είναι η θεραπεία στα χέρια και στο πρόσωπο. Πάντως ισχύει ότι δεν πρέπει να τις αφήνουμε τις μυρμηγκές γιατί μπορεί να εξαπλωθούν. Μπορεί να εξαπλωθούν και πάλι εκεί είναι ένα θέμα, όπως είπαμε, ισορροπίας του υλικού φορτίου και της καταστάσεως του αμυντικού συστήματος. Τα παιδιά, επειδή έχουν χαμηλότερο αμυντικό σύστημα, είναι πιο ευάλωτα. Έτσι.
Όπως επίσης υπάρχει και μια άλλη πάθηση, να την μνημονεύσω, που εμφανίζεται στα παιδιά μεν, αλλά στους ενήλικες στην περιοχή των γεννικών οργάνων είναι σεξουαλικώς μεταδιδόμενη. Λέγεται μολυσματική τέρμινθος. Μάλιστα. Είναι ένας ιός ο οποίος προξενεί βλάβες ομφαλωτές, στρογγυλές βλαβούλες που επάνω εμφανίζουν έναν ομφαλό, κάτι σαν ομφαλό, έτσι τις χαρακτηρίζουμε και έτσι τις διαγιγνώσκουμε. Και όταν αυτές οι βλάβες βρίσκονται στην περιοχή των γεννικών οργάνων σε ενήλικα, τότε θεωρείται επισήμως ότι είναι σεξουαλικώς μεταδιδόμενο νόσημα. Όμως, αυτές οι βλάβες μπορεί να εμφανιστούν και στο πρόσωπο ή στο σώμα παιδιών που δεν έχουν σχέση με αυτό το θέμα. Κύριε Τζερνιά, τελείωσε ο χρόνος μας. Κιόλας. Κιόλας, πέρασε μισή ώρα. Ωραία. Οπότε και αυτή αντιμετωπίζετε με ένα παρόμοιο τρόπο, έτσι, με αυτές τις μεθόδους που είπαμε. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν κοντά μας και για τα όσα μας είπατε. Πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα τώρα και θα συνεχίσουμε με άλλο θέμα. Εγώ σας ευχαριστώ.